Είναι τα «Τη στο διάτανο» νέα με τη Σάρα τη Γαϊδάρα. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας για άλλη μια φορά. Είμαι η Σάρα η Γαϊδάρα. Και αυτά είναι τα νέα της ημέρας. Σαν σήμερα, κορίτσια και αγόρια εκεί έξω, γεννήθηκαν 2 τραγουδίστριες. Παράλληλα 2 τελικάριδες, 2 γιατροί, 2 δικηγόροι, 2 σε κάτι. Η μία τραγουδίστρια είναι αυτή εδώ. Η Σανάια Τουέιν. Είναι λίγο βλαχάκι, βλέπετε, το αποδεικνύει και συναυλίες που ανεβάζει άλογα αντί για γαϊδούρια, άλογα ντροπή της πάνω στη σκηνή. Και η άλλη, μισό λεπτό, από κονταξιόν είναι ετούτη. Εδώ τη βλέπετε με έναν τρόμο. Είναι η Μελίνα Σλανίδου, γεννημένη το 1978, ή αλλιώς γνωστή ως «Θα κάνουμε πράγματα» και δεν έχω βρει ακόμα το στυλ μου. Χρόνια πολλά, κορίτσια. Ελπίζω να βελτιωθείτε στο μέλλον. Πάμε λοιπόν στις ειδήσεις μας. Σας δίνω και preview, έτσι, μισό. Λοιπόν, αφιερωμένο. Πατάω play, μάλλον πατάει ο χειριστής play. Stop, βαρέθηκα. Έτσι λοιπόν και εγώ θέλω να σας προτείνω, αφού οι κυβερνήσεις πέφτουνε, το δικό μου Υπουργικό Συμβούλιο. Με σιγουριά, απόλυτη σιγουριά, ετούτος εδώ, ταξιτζής, θα είναι υπουργός μεταφορών και δικτύων, γιατί έτσι δεν κοπείται το βατζιλίκι, excuse my French, υπουργός οικονομικών, πάρα πολύ καλή επιλογή, ειδού. Scrooge McDuck, βεβαίως, διότι και θα τα φέρνει και θα τα μαζεύει και θα τα βγατίζει. Υπουργός Εθνικής Άμυνας, εδώ. Tom Hanks Saving Private Ryan, γιατί και πολέμησε στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, αμέ, και έσωσε και το Ryan και δεν υπηρέτησε στο Ναυτικό Μουσείο. Συνεχίζω. Υπουργείο Δικαιοσύνης θα βάλω 2 άτομα, έτσι, για να το κάνω λίγο μεγάλο το υπουργικό μου. Αυτά τα 2. Το Batman και το Superman. Διότι, πρώτα απ' όλα, είναι και 2 πάρα πολύ όμορφοι. Δεύτερον, ξέρουν να διαχωρίζουν το καλό από το κακό. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, επόμενο, Υπουργείο Εργασίας. Πάρα πολύ σημαντικό. Ποια άλλη? Τη Melanie Griffith. Η Melanie Griffith ως εργαζόμενο κορίτσι, γιατί ξέρει από δουλειά. Τελεία. Πάμε παρακάτω. Τι έχω άλλο? Πάρα πολύ ωραίο Υπουργείο. Υπουργείο Εξωτερικών. Ιδού. Μέριλι Στριπ. Εννοείται. Γιατί και το έχει με τις προσφορές και τις γλώσσες και έχει και παγκόσμια αποδοχή. Υπουργείο του Σαρδάμ. Φτού μου μωρή. Έτσι θα κάνω κάθε φορά που κάνω Σαρδάμ. Λοιπόν. Υπουργείο, τι έχω? Ναι. Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού. Προτείνω ένα συγκλονιστικό δίδυμο. Ο ένας θα είναι ο Σίδνεϊ Πουατιέ. Ιδού. Στο δάσκαλό μας με αγάπη. Δεν χρειάζεται να εξηγήσω γιατί. Και Μισελ Φάιφερ. Επικίνδυνη γενιά. Βέβαια ήθελα και το Ρόμπι Βίλιαμς, αλλά δυστυχώς αποβίασε, οπότε... Υπουργό Υγείας. Υπουργό Υγείας, ποια άλλη θα βάλω? Φυσικά αυτή είναι εδώ, τη μέρα της Κράη, διότι και έχει περάσει τα πάνδυνα, που σημαίνει ότι θα μπορεί να μείνει σε αυτό το πόστο και δεν θα τα παρατήσει εύκολα, και το νοσοκομείο που εργάζεται έχει κάνει συγχωνεύσεις, αλλαγές ονομάτων κτλ. Οπότε το έχει. Πάμε παρακάτω. Υπουργό Περιβάλλοντος, προτείνω μια κυρία που το έχει γενικά, τα βάζει με τους ανθρώπους που μου λύνουν το περιβάλλον. Είναι, δεν τη βρίσκω, νάτι. Η Έριν Μπρόκοβιτς. Και αν δεν είναι διαθέσιμη η Έριν Μπρόκοβιτς, θα πάρουμε την Τζούλια Ρόμπερτς που έπαιξε την Έριν Μπρόκοβιτς. Και για πρωθυπουργό. Κάντε νιάου λοιπόν, γατάκια. Ένας είναι πρωθυπουργός. Ο Φράνσις Άντερχουντ. Ρε, έχουν να κλείσουν σπίτια μα γίνει αυτός πρωθυπουργός, θα σας πω εγώ. Όλοι μέσα θα βρεθείτε. Ή μέσα στη γη εννοώ. Λοιπόν. Και επειδή κουράστηκα, πάμε στο επόμενο μας θέμα, το πιο σοβαρό της ημέρας, όπως καταλαβαίνετε. Ιδού. Η Ελένη Χατζίδου, λέει, το up.gr, διασκέδασε με τον σύντροφό της Άρη Σολίδη, είναι το παιδί εδώ, με το τατού προφανώς, στο κλαμπ Ακροτήρι. Πάμε να δούμε τις αποδείξεις από το γεγονός ότι διασκέδασε. Λοιπόν, η Ελένη είναι χαρούμενη εδώ στις φωτογραφίες και εδώ ο Άρης βέβαια, δεν ξέρω, παρακολουθεί το πρόγραμμα με πολύ χαρά. Εδώ εντάξει υπάρχει μια περισσότερη χαρά απέναντι στην Ελένη, είναι η αλήθεια. Εδώ κάτι γίνεται πάνω στη σκηνή, θεαματικό μάλλον. Προφανώς κάποια τραγουδίστρια δεν μπορεί να τραγουδήσει.
Λοιπόν, ναι, από τις γνωστές αυτές τραγουδίστριες, εδώ είναι πιο τρυφερά. Ελπίζω να μην το γυρίσουν σε τσόντα στην επόμενη. Όχι, εντάξει, είναι η ίδια φωτό. Λοιπόν, έχουμε μάθει τίποτα καινούργιο για την Ελένη Χατζίδου και τον Άρα Σολίδης με αυτές τις φωτογραφίες? Όχι. Τι θα ήταν πιο ενδιαφέρον αν είχε πάει με μια γούνα και είχε μαζί της το κατοικιδιό της, το ιγκουάνα της, ας πούμε. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, και επειδή χτες δεν αναφέραμε τις πηγές, πριν κλείσω, χτες είχαμε πηγές BuzzFeed, πρώτοθέμα.gr και gossiptv.gr. Σήμερα, επειδή μου την είπατε για τα σκυλιά και τους κούκλους, σας έχω hunks with cats. Βέβαια δεν το ακολουθούν πάρα πολύ στο Instagram, καιρός να το ακολουθήσετε εσείς. Θα πάμε σε έναν κλασικό hunk with a cat, τον Jeremy Stein. Δεν έχω λόγια. Συνεχίζω, κατεβαίνω. Πάρτε και αυτόν εδώ, Μάρλο Μπράντο. Και τα υπόλοιπα δείτε τα μόνοι σας. Ή μόνοι σας, ό,τι θέλετε. Βέβαια, εγώ αυτό που παρατήρησα με μια πρώτη ματιά είναι ότι όσοι έχουν γάτες γενικά είναι πιο λεπτοί. Ενώ οι άλλοι που είχαν σκύλους είναι επειδή είναι πιο ελαφριές οι γάτες και τις σηκώνεις πιο εύκολα. Δεν ξέρω. Αυτά έχω να πω. Χτυπάει το τηλέφωνό μου. Σας χαιρετώ. Γεια σας.